Γεια σας φίλοι μου, μόλις σχόλασα και αποφάσισα να κάνω μια light συνταγή για παπουτσάκια με μελιτζάνες. Ετοιμαστείτε. Έβαλα τη ποδιά μου και ξεκινάμε και θα κόψω κορεμιδάκι και θα τσιγαρίσω το όγκημα κοτόπουλο. Έχω βάλει και τις μελιτζάνες στο φούρνο εδώ και κανένα 10 λεπτό έτσι ώστε να μαλακώσουν για να μπορούμε να τις καθαρίσουμε από μέσα. Έριξα και λίγη ντοματίτσα με πολλά λίγο ελαιόλαδο για να γίνει η σάλτσα μας, έτσι ώστε να ρίξουμε τον κιμά. Οι μελιτζάνες πρέπει να είναι έτσι μαλακές, δείτε. Μπαίνει το μαχαίρι απευθείας μέσα, θα τις γυρίσουμε, θα καθαρίσουμε λίγο μέσα, θα αφήσουμε κάποιον πάχος, δεν θα τις καθαρίσουμε τελείως. Και ετοιμάζουμε και τον κιμά. Για να δούμε τι θα δούμε. Τα παπουτσάκια μας έχουν καθαριστεί, είναι κάπως έτσι, και αυτόν που βγάλαμε από μέσα μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για μελιτζανοσαλάτα. Επίσης ο κιμάς σχεδόν είναι... Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε σαν πετσαμέλ αλλά μόνο με γιαούρτι και θα βάλουμε μέσα περίπου 200 με 180 γραμμάρια, εξαρτάται από τις μελιτζάνες του. Θα βάλουμε έναν ασπράδι αυγού, μόνο το ασπράδι, αν γίνεται. Έχω βάλει λίγο πιπέρι, λίγο όμως χοκάριτον, απλά για να μυρίζει ωραία η πεσαμέλ μου, πεσαμέλ σε εισαγωγικά, το γιαούρτι μου. Και θα προσθέσω και ελάχιστον τυρί μέσα για να δέσει πιο ωραία. Εν τω μεταξύ ο κιμάς μας έχει γίνει τέλειος, έβαλα και λίγο κρασάκι. Μύρισε ο τόπος, αλήθεια. Επιστρέφω. Τώρα θα γεμίσουμε μία-μία τις μελιτζάνες μας και θα βάλουμε από πάνω τη σως που ετοιμάσαμε. Ετοιμαστείτε για να δείξουμε το final αποτέλεσμα πριν να μπει στο φούρνο. Θα είναι κάπως έτσι και ετοιμάζουμε να βάλουμε πάνω και το γιαούρτι. Πάμε για φούρνο. Εν είσαστε έτοιμοι? Μου σκομυρίζει το σπίτι, δεν μπορώ να σας περιγράψω τη μυρωδική. Εννοείται ότι έτσι μπήσα, δεν άντεξα. Το φαΐν υποτίθεται είναι για αύριο. Για όσους ενδιαφέρονται για συνταγή, ακριβώς ποσότητες ξέρω εγώ, γράψτε μου κάτω στα comment. Επίσης να πω ότι οι συνταγές που κάνω, ξεκίνησα να κάνω, είναι full διατροφικές, οπότε όσοι θέλουν λίγδικα, παχυντικά, ας κάνουν scroll.